Δευτέρα θα μπορώ εγώ να κάνουμε ε, παλιά θέματα όσο προλάβουμε και μετά θα δώσω τις εξετάσεις. Τρίτη δεν θα κάνουμε γιατί είπαμε να σας δώσουμε την εβδομάδα που δικαιούστε. Νομίζω ότι θα είμαστε καλά. Μμ, ωραία. Μμ. Ωραία, θα ξεκινήσουμε την άσκηση 3 στο σετ των ασκήσεων. Ε, μια καλή ερώτηση είναι ποια είναι αυτή η άσκηση. Δεν το έχω τσεκάρει. Θέλει να σας πω, Καλό θα ήταν. Καλό θα ήταν. Μμ, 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 μμ. Έλα, ρε. Α, α, δεν τη βρίσκω. Anyway, δεν τη βρίσκω. Δεν ξέρω ποια είναι. Ε, α, ποια είναι, ρε. Οκ, επειδή δεν τη βρίσκω, θα τη δούμε εδώ παρέα. Μμ. Είναι μικρή, οπότε μπορούμε να θυμόμαστε την εκφώνηση. Οκ. Λοιπόν, μας λέει ότι ένας πομπός χρησιμοποιεί τις παρακάτω κυματομορφές SI από 0 μέχρι μη πλην 1. Το κανάλι είναι WGN. Μας δίνει τη φασματική πυκνότητα θορύβου. Μας δίνει τη μορφή των σημάτων και μας λέει να σχεδιάσουμε τον αστερισμό των σημάτων και τις βέλτιστες περιοχές απόφασης για μη ίσον 5. Άρα έχουμε 5 σύμβολα, τα οποία δίνονται από το μαθηματικό τύπο τον οποίο μας δίνει η άσκηση. Και μας λέει να το σχεδιάσουμε. Οκ. Okay. Αντιγράφω και εδώ τον τύπο. Να κλείσω πόρτα. Μας πειράζει. Ωραία. Πάμε. Μία πρώτη σκέψη ποια είναι. Επίσης το κάπα λέει εδώ πέρα είναι λέει, λέει ότι είναι ακέραιος και το μη είναι 5.
Μας θυμίζει κάτι. Παρακαλώ. Είναι ρίζα 2 εψιλονές. Διατά. Τέλει. Μια πρώτη σκέψη. Μ, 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 μ. Γενικά, μ, ισχύει αυτό, εκεί. Άρα, και εγώ χαλιά είμαι. Ωραία. Άρα, με βάση την τριγωνομετρική αυτή ταυτότητα, μπορούμε να πάμε για να γράψουμε το σήμα μας. Μ, μ, μ. Ωραία. Μ, μ. Αυτά εδώ είναι κάθετα μεταξύ τους. Πες. Ναι, η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσες. Η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσες. Αλλά πες ότι δεν το βλέπεις, παιδί μου. Οκ. Ή, ναι, πες ότι δεν το βλέπεις. Μπορείς να το δεις, αλλά έστω ότι δεν. Είναι μια καλή αρχή το να ανοίξεις το συνημήτωνο και να πας να βρεις. Αυτό το κάνεις κυρίως για να πας να δεις τις βάσεις σου, να επιβεβαιωθείς ότι οι βάσεις σου είναι ορθογώνες μεταξύ τους και άρα μπορώ να το αποτυπώσω ένα δυσδιάστατο αστερισμό. Okay. Ωραία, άρα μπορούμε να έχουμε εδώ πέρα μία βάση αυτήν και μία βάση αυτήν. Άρα, αφού αυτές είναι οι βάσεις μου, πώς μπορώ να γράψω τα σύμβολά μου στις συντεταγμένες? Ναι. Τέλεια. Ωραία. Άρα ουσιαστικά είναι ένας, αφού το μη είναι 5, ωραία, είναι ένας 5 PSK, ο οποίος έχει ενέργεια, έχει ρίζα εψιλονές πλάτος κάθε σύμβολο. Είναι σε ένα κύκλο σταθερής ακτίνας ρίζα εψιλονές. Okay. Τώρα, ποιος είναι αυτός ο αστερισμός? Παρακαλώ, εννοείται. Q και I. Τι εννοείς, έχουν συνταγμένες Q και I? Είναι I και είναι Q. Είναι I και Q, οκ. Ναι, εννοείται. Αν οι βάσεις πρέπει να είναι πάντα ορθοկանονικές. Okay. Ωραία, τώρα για να δούμε ποια είναι τα σύμβολα. Θα πρέπει να πάμε, αφού έχουμε γράψει ουσιαστικά παραμετρικά του μη τα σύμβολά μας, πάμε, βάζουμε μη ίσο με το 0. Ποιο σύμβολο προκύπτει? Ποιο σύμβολο προκύπτει? Το ρίζα εψιλονές. Okay.
Μίσον 1. Sorry. Αυτό δεν είναι για ίσον 0. Πάμε τώρα για ίσον 1. Για ίσον 1 θα προκύψει ένα σύμβολο με γωνία 2π πέμπτα. Οκ. Ας πούμε ότι είναι κάπου εδώ. Για ίσον 2 τώρα θα προκύψει ένα σύμβολο με γωνία 4 η πέμπτα. Για ίσον 3 θα προκύψει ένα σύμβολο εδώ και μετά για ίσον 4 θα προκύψει ένα σύμβολο εδώ πέρα. Οκ. Περιέχεις απόφασης. Τα μεταξύ τους και να αφήσουν τις καφέτες. Τέλεια. Εδώ άρα. Εδώ. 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 Και... Οκ. Γωνίες. Αυτή εδώ η γωνία πόσο είναι, ας πούμε. Ναι. Τέλεια. Τέλεια. Ωραία. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα. Τώρα. Το δεύτερο ερώτημα λέει να δείξουμε ότι η πιθανότητα ασφάλματος PS ικανοποιεί αυτή την ανισότητα. Οκ. Άρα, καταρχάς, πρέπει να υπολογίσω την πιθανότητα ασφάλματος κάθε συμβόλου για να βρω την πιθανότητα ασφάλματος του αστερισμού ή όχι. Ναι. Όχι, γιατί οι μετρικές. Ουσιαστικά έχω πάρει ένα κύκλο και τον έχω κόψει σε 5 τμήματα. Okay. Άρα, ας επικεντρωθούμε σε ενός μόνο συμβόλου. Την πιθανότητα ασφάλματος. Ας πούμε ότι έχουμε εδώ το S0. Ωραία. Η περιοχή απόφασης είναι αυτή. Αυτές οι δύο γωνίες είναι ίσες με πέμπτα. Ωραία. Η πιθανότητα να είναι σωστό τώρα το σύμβολό μας. Ποια είναι? Η πιθανότητα να είναι σωστό είναι να βρεθεί εδώ πέρα μέσα. Okay. Άρα, η πιθανότητα να είναι λάθος είναι να βρεθεί στον υπόλοιπο χώρο. Δηλαδή, αν αυτή εδώ η περιοχή είναι... Ωραία. Ας πούμε αυτή την περιοχή εδώ πέρα ρ0. Οκ. Άρα, η πιθανότητα να κάνουμε λάθος στο σύμβολό μας είναι η πιθανότητα το R το οποίο θα μας έρθει, που να ανήκει, να ανοίξει στη συμπληρωματική περιοχή. Okay. Αν αυτό είναι το ρ0 bar είναι όλο το υπόλοιπο. Okay. Τώρα, πώς μπορούμε να γράψουμε το ρ0? Έχει κανείς καμία ιδέα? Ναι. Θα μπορούσαμε. Λοιπόν, προεκτείνουμε τις ευθείες, ok.
Και λέμε το εξής. Αυτή εδώ η περιοχή απόφασης, όχι περιοχή, αυτή εδώ η περιοχή, αυτό εδώ το χωρίο, okay, το οποίο μου ορίζει ουσιαστικά η μία περιοχή, η μία ευθεία. Η περιοχή απόφαση έχει δύο ευθείες. Okay. Η μία ευθεία, αν προεκταθεί, αν πάρω όλη την ευθεία αυτή, ορίζει την περιοχή D1. Okay. Και αντίστοιχα και η άλλη ευθεία, αν προεκταθεί, θα ορίσει την περιοχή D2. Okay. Αυτή είναι η D1. Και αυτό είναι η D2. Okay. Το ορό 0, επομένως, με τι είναι ίσο? Με D1 ένωση D2. Το ορό 0 μπαρ. Okay. Τώρα, αν το ορό, ας πούμε ότι λέγαμε ότι η πιθανότητα, θέλουμε να υπολογίσουμε την πιθανότητα, το ορό να βρεθεί στην περιοχή D1. Είναι ίση με την πιθανότητα το ορό να βρεθεί στην D2? Πρώτη ερώτηση. Ναι. Έτσι κάνει. Τέλεια. Είναι συμμετρικές ως προς το σημείο μας. Αυτή είναι η λέξη. Okay. Γιατί ο θόρυβος είναι συμμετρικός γύρω από... μπορούμε να το δούμε να μας μετατοπίζει το σύμβολό μας συμμετρικά γύρω. Το R θα το μετατοπίζει συμμετρικά γύρω από το σύμβολο. Επομένως, επειδή και αυτές είναι συμμετρικές ως προς το σύμβολο, ο θόρυβος, η πιθανότητα σφάλματος, η πιθανότητα να βρεθεί το ορό εκεί πέρα μέσα είναι η ίδια. Okay. Κατανοητό αυτό από όλους? Ουσιαστικά τι λέμε? Λέμε ότι έχω το S0, το περνάω μέσα από ένα AWGN κανάλι και ουσιαστικά λέω ποια είναι η πιθανότητα να βρεθεί στην D1. Είναι μία πιθανότητα. Okay. Και αυτή η πιθανότητα είναι ίδια με το να βρεθεί πώς το λένε, στην περιοχή D2. Ωραία. Τώρα, η πιθανότητα να βρεθεί το ορό στην D1 ως προς την πιθανότητα το ορό να ανήκει σε αυτή την περιοχή είναι μικρότερη ή μεγαλύτερη? Και, δηλαδή, περίμενε. Ποιο είναι μεγαλύτερο χωρί? Το D1 ένωση D2 ή το D1 σκέτο? Άρα η πιθανότητα να βρεθεί το σύμβολό μας πού είναι μικρότερη και πού είναι μεγαλύτερη? Τέλεια. Ακριβώς. Κατανοητό, έτσι. Ωραία. Αλλά αυτή εδώ η πιθανότητα είναι ουσιαστικά όλο το ρ0 συμπληρωματικό. Okay. Άρα είναι η πιθανότητα λάθος. Έτσι δεν είναι? Άρα, σίγουρα η άσκηση μας ζητάει να φράξουμε την πιθανότητα σφάλματός μας και πάνω και κάτω. Ωραία. Εγώ η πρώτη σκέψη που κάνω είναι να την φράξω από κάτω την πιθανότητα σφάλματος. Okay. Άρα προσπαθώ να βρω ένα χωρίο το οποίο να μου φράξει αυτή την πιθανότητα σφάλματος. Αυτό το χωρίο είναι το D1. Okay. Κατανοητό γιατί φράσει το χωρίο D1 την πιθανότητα σφάλματος? Τέλειο. Ναι. Το D1 είναι 2. Δεν παίρνω ένα χωρίο 2. Δεν έχουν... Ναι, η πιθανότητα. Πώς γράφεται αυτή εδώ η πιθανότητα? Πώς γράφεται?
Με τι είναι ίσο? Η πιθανότητα το ορό να βρίσκεται σε μια ένωση. Έχω μια ένωση γεγονότων. Είτε το ορό να βρίσκεται στον ΤΕ1, είτε το ορό να βρίσκεται στον ΤΕ2. Αν είναι ανεξάρτητα, να το δούμε λίγο. Η γνωστή, η πιθανοθεωρία λέει αυτό, έτσι δεν είναι? Ουσιαστικά είναι το άθροισμα μείον την τομή. Υπάρχει τομή των δύο χωρίων. Είναι ουσιαστικά, αν προέκεινα, είναι αυτό εδώ το χωρίο, okay. Είναι το κόκκινο, ας πούμε. Αυτό δεν είναι η τομή? Ωραία. Το ορό 0 όμως, σαν χωρίο, είναι η ένωση αυτών των δύο. Για την πιθανότητα μας ενδιαφέρει το αν έχουν κοινά σημεία τα δύο χωρία. Όχι για το πώς θα ορίσουμε το χωρίο. Δηλαδή, όταν εγώ λέω ότι θέλω να ορίσω ένα χωρίο ορό 0, δεν με πειράζει ότι έχουν κοινά σημεία. Εγώ παίρνω την ένωση δύο συνόλων. Το D1 έχει κάποια σημεία. Okay. Ας πούμε, δες το έτσι. Αυτό δεν λες, ότι έχουν κοινό σημείο. Ότι έχουν κοινά σημεία. Περίμενε. Ωραία, καλά καταλαβαίνω. Η ερώτησή σου είναι η εξής, ότι γιατί το ρο 0 συμπληρωματικό είναι το D1 ένωση D2. Αυτή δεν είναι η ερώτηση. Ωραία. Το D1 είναι ένα σύνολο σημείων. Okay. Το Χ1, το Χ2, το Χ οποιοδήποτε. Δεν είναι πεπερασμένο, εννοείται είναι άπειρο, αλλά ας το πάρουμε ως πεπερασμένο. Εντάξει, το χωρίο. Είναι όλα τα σημεία που βρίσκονται μέσα στο χωρίο D1. Όλα αυτά τα σημεία που βρίσκονται μέσα στο χωρίο D1. Ωραία. Το D2, ωραία, είναι όλα τα σημεία που βρίσκονται μέσα στο D2. Και αυτό είναι άπειρο, το κάνουμε πεπερασμένο. Okay. Αν εσύ πας και γράψεις αυτό ως ένωση συνόλων, okay, από θεωρία συνόλων, ωραία, τότε αυτό θα είναι το Χ1, Χ2, ακριβώς, Χ1, κόμμα, Ψ1, Ψ2, Ψ1. Γιατί ισχύει αυτό? Ισχύει γιατί σε ένα σύνολο ποτέ δεν μπορεί να επαναλαμβάνονται δύο σύνολα. Είναι εξορισμού. Δεν υπάρχουν σύνολα τα οποία να έχουν μέσα δύο φορές ίδια elements. Ίδια στοιχεία. Αν πάτε και γράψετε ένα... Ας πούμε, αν γράψατε ποτέ, ας πούμε, τη συνάρτηση set σε κάποια γλώσσα προγραμματισμού, θα δείτε ότι ακόμα και ίδια elements να βάλετε μέσα, αν έχετε έναν πίνακα με πάρα πολλά elements, τα οποία έχουν επαναλαμβανόμενα στοιχεία, υπάρχουν επαναλαμβανόμενα στοιχεία μέσα σε αυτόν τον πίνακα, αν το περάσετε σε μια συνάρτηση set, θα δείτε ότι θα σας αφαιρέσει όλα τα επαναλαμβανόμενα σημεία και θα σας βγάλει τα σημεία, ουσιαστικά, αν είναι αυτό εδώ πέρα, αν είναι ο πίνακάς μου. Ωραία. Άμα εσείς γράψετε την set του S, θα σας βγάλει 1, 2, 3. Okay. Άρα, εδώ έχουμε δύο σύνολα σημείων. Η ένωση των δύο συνόλων θα δώσει μία φορά όλα τα σημεία. Okay. Άρα, αυτό εδώ πέρα δεν είναι όλα τα σημεία, αυτό εδώ δεν είναι το ρο 0. Έτσι. Τέλειο. Κατανοητό. Τέλειο. Και επανερχόμαστε λίγο στην άσκηση. Ωραία. Άρα, αυτή εδώ πέρα είναι η πιθανότητα ασφάλματος. Και πώς γράφεται? Γράφεται ως το άθροισμα των δύο γεγονότων μείον την τομή. Η τομή είναι μηδενική ή όχι? Όχι, γιατί είπαμε ότι υπάρχει αυτό το κόκκινο χωρίο το οποίο είναι κοινά σημεία. Άρα σίγουρα
το δεξί μέλος δεν είναι μικρότερο από το άθροισμα απλά, του να είναι και στον T1, συν την πιθανότητα του να είναι και στον T2. Ωραία. Αυτά τα δύο είναι ίσα. Άρα είναι 2 φορές η πιθανότητα του ρ να ανήκει στον T1. Άρα το PS φράσεται ως εξής. 2 φορές η πιθανότητα του ρ να ανήκει στον T1 και είναι μικρότερο από την πιθανότητα του ρ να ανήκει. Οκ. Και τώρα μας μένει να υπολογίσουμε ποια είναι η πιθανότητα το ρ να ανήκει στον T1. Ξανασχεδιάζουμε τη γεωμετρία. Εδώ είναι το S0. Και αυτό είναι το T1. Οκ. Ποια είναι η πιθανότητα το S0 να ανήκει στον T1? Πώς θα την υπολογίζατε? Υπάρχει μια σκέψη? Ναι. Ένα λεπτό. Σωστό. Είναι ένας τρόπος. Ναι, να βρεις την εξίσωση της ευθείας και τέλεια. Ωραία. Ωραία. Δεν το κάνουμε έτσι. Δεν το κάνουμε έτσι. Δεν το κάνουμε έτσι γιατί υπάρχει ένας άλλος τρόπος που είναι λίγο πιο διδακτικός. Okay. Αλλά ναι, σίγουρα αυτό που λέει η διευθυντριά σας, ότι αν απλά ορίζατε αυτή την ευθεία, okay. Δηλαδή, ας πούμε ότι αυτή εδώ πέρα είναι η ψ ίσον αχ, συν β, η αχ είναι, δεν είναι κανένα β, δεν έχει. Άρα, η πιθανότητα του ρ να ανήκει στον T1 είναι ίση με την πιθανότητα με ποια πιθανότητα? Το ρ του Q, ναι, να είναι. Γιατί ήταν. Για το α λες. Πώς υπολογίζω το α. Οκ, ναι, οκ. Του α ρο I. Το α θα είναι τα... Οκ. Εντάξει, αυτή είναι μία λύση. Να το κάνουμε έτσι. Οκ. Και πώς θα γινόταν αυτό? Η επόμενη, αυτό που θα λύσουμε, θα το λύσουμε με δύο τρόπους. Okay. Θα το λύσουμε και έτσι, θα το λύσουμε και με έναν ακόμη. Ωραία. Πάμε σε αυτόν τον τρόπο. Πώς θα συνέχιζες? Το RQ με τι είναι ίσο? Είναι ίσο με το SQ συν EQ. Ωραία. Και το ROI συν EI. Ωραία. Τι φαίνεται. Πώς ψυχή. Είναι αυτό, οκ. Γιατί δεν γράφει? Θα γράψει σε λίγο. Λοιπόν, το SQ με τι είναι ίσο? Η οποία ποια είναι? Είναι 0. Η Q συνιστόσα του S είναι 0. Η Χ ρίζα ε, ακριβώς. Τι γράφει? Όχι, ναι. Έγραψε. Okay. Ωραία, άρα η ρ Q, το ρ Q θα είναι ίσο με νι Q, έτσι. Και το ρ I θα είναι ίσο με ρίζα ε συν νι I. Συμφωνεί? Συμφωνούμε? Ωραία. Άρα,
έχουμε τον EQ να είναι μεγαλύτερο από το... Ωραία. Μμ, μμ, μμ. Συμφωνούμε σε αυτό. Ωραία. Αυτό εδώ τι μεταβλητή είναι? Μμ, μμ, μμ. Ναι. Τέλεια. Ξέρουμε ότι αυτονών είναι S-τετράγωνο. Άρα αυτό άμα το πω νη total, τέλεια. Οκ. Τέλεια. Και μετά είναι ψιλοτρίβια το τι γίνεται. Μμ, μμ. Οκ. Ωραία. Αυτό είναι ο ένας τρόπος να υπολογίσουμε τη πιθανότητα ασφάλματος στο ρο να ανήκει στον ΤΕΝ. Κατανοητός από όλους. Πάμε στο δεύτερο τρόπο. Ναι, ναι. Αυτό είναι πολύ βασική παρατήρηση. Εμείς έχουμε αυτό εδώ. Ωραία. Το D1 ξέρουμε ποιο είναι αυτό. Okay. Αυτό είναι το D1. Αυτό εδώ, το να υπολογίσουμε την πιθανότητα ασφάλματος, την πιθανότητα να ανήκει στον D1, δεν είναι ίδιο με το απλά να λέγαμε ότι έχω ένα σύμβολο. Ας πάρουμε αυτήν εδώ την απόσταση, η οποία ας πούμε ότι είναι D. Okay. Η πιθανότητα ο θόρυβός μου να με βάλει μέσα στον D1 δεν είναι ίδια από το να είχα απλά ένα σύμβολο S0 από πάνω του μία ευθεία σε απόσταση D. Αυτό δεν εννοούσες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί? Ναι, ισχύει. Εμπειρικά, ναι, ισχύει. Πώς εξηγείται? Είναι κατανοητό από όλους το γιατί συμβαίνει αυτό? Υπάρχει ούτε ένας που να το καταλαβαίνει? Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Ή τουλάχιστον θα ρωτούσα. Εμπειρικά, ναι. Να το θυμάστε 100%. Απλά μπορεί να είναι λίγο πιο σύνθετο Μπορεί να είναι λίγο πιο σύνθετη η γεωμετρία και να μην βγαίνει απόλυτα το ότι εμπειρικά αυτό θα ίσχυε. Αν έκανα απλά στροφή, εσύ λες να το πάρω αυτό και να το γυρίσω. Δηλαδή παίρνω αυτό το σχήμα και το κάνω μία στροφή κατά. Αυτό είναι εδώ, ας πάρουμε τη γενική περίπτωση ότι αυτό είναι π δια μη. Okay. Γενικά ένα PSK με μη. Θα πρέπει να το στρέψω κατά π δια μη. Προς τα κάτω. Ωραία. Ή ναι, κάνω ένα rotation με... Δεν χρειάζεται το πλήν, έχω βάλει τη φορά. Okay. Είναι η φορά π δια μη. Okay. Άρα, γυρνώντας το αυτό, θα κινούταν πάνω σε έναν... Θα διέγραφε εδώ πέρα. Θα ερχόταν εδώ. Οκ. Κατανοητό. Και αυτό θα ερχόταν στον I άξονα. Ωραία. Γιατί συμβαίνει αυτό? Είναι και μια επανάληψη. Δεν είναι τόσο... Μπορεί να φαντάζεις καλωτική ερώτηση, αλλά δεν είναι. Δηλαδή, μπορούμε να απαντήσουμε, νομίζω. Λίγο πιο θεωρητική. Είναι ένα θεωρητικό ερώτημα. Το γιατί ισχύει αυτό.
ο θόρυβος θα άλλαζε στη στροφή. Δηλαδή, θα ήταν αν εγώ κάνοντας αυτή την περιστροφή, ωραία, τι λέω. Κάνω μια περιστροφή κατά φύ, γενικά. Okay. Άρα, αυτό το οποίο κάνω είναι το νέο μου σύμβολο. Στην αρχή τι έχω. Αυτό είναι το σύστημά μου. Okay. Ωραία. Έτσι δεν είναι. Το νέο μου σύστημα, το S-τόνος, θα είναι HJF. Σωστά. Θα το έχω πολλαπλασιάσει με έναν παράγοντα για να μου το στρέψει. Συμφωνούμε. Και ο θόρυβος θα περιστραφεί. Δεν θα περιστραφεί μόνο το S, θα περιστραφεί και ο θόρυβος. Ωραία. Άρα έχω έναν ή-τόνος, το οποίο θα είναι και αυτό το ίδιο. Έτσι δεν είναι. Η ενέργεια στις στραμμένες διαστάσεις θα αλλάξει του θορύβου. Ναι. Όχι. Γιατί? Είναι μονάδα. Ακριβώς. Οποιαδήποτε περιστροφή, γι' αυτό λέμε ότι είναι συμμετρικός ο αστερισμός, ταυτίζεται με το περιστραμμένο, εν προκειμένου. Okay. Μου λες εσύ, στρίψ' το, υπολόγισε την πιθανότητα ασφάλματος και θα είναι η ίδια. Γιατί όμως? Γιατί έχω έναν θόρυβο, ο οποίος είναι γκαουσιανός, η στροφή που του βάζω δεν θα του αλλάξει την ενέργεια στο νέο σύστημα συντεταγμένων που ουσιαστικά έχω δημιουργήσει. Επομένως, είμαι κομπλέ. Κατανοητό? Κατανοητό. Τέλειο. Η ενέργεια του θορύβου. Γιατί ουσιαστικά δες ποιος είναι ο νέος θόρυβος στη στροφή. Αυτό δεν είναι. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα δεν έχει μοναδιαία ενέργεια. Τελείωσε. Δηλαδή, άμα πάρεις το μέτρο του νη τόνος, ωραία, θα είναι μέτρο νη επί μέτρο του άλλου, το οποίο θα είναι 1. Οκ. Και άρα, το ντε με τι θα είναι ίσο? Το ντε με τι είναι ίσο βασικά? Ναι, πες. Πάμε. Είναι η απόσταση αυτή. Πώς υπολογίζεται? Αυτό εδώ πέρα είναι ρίζα ε's. Αυτή η γωνία, ας πούμε, ότι είναι π διαμή, στη γενική της περίπτωση. Άρα το ντε με τι είναι ίσο? Καταρχάς, αυτό το τρίγωνο εδώ πέρα είναι ορθογώνιο ή όχι? Προφανώς είναι, γιατί παίρνουμε την απόσταση. Αυτή εδώ είναι 90 μοίρες. Άρα, το ντε είναι ίσο με... Το sin π διαμή με τι είναι ίσο? Είναι ίσο με... Είναι ίσο με ντε δια ρίζα ε's. Άρα το ντε είναι ίσο με ρίζα ε's sin π διαμή. Ωραία. Άρα, ποια είναι η πιθανότητα ασφάλματος? Από εδώ πέρα θα το δούμε τώρα. Η πιθανότητα ασφάλματος είναι το σίγμα 0 συν νη να είναι πάνω από το ντε. Έγραψα κάτι λάθος. Η συνιστόσα του S0 κατά την ψη διάσταση του νέου συστήματος συντεταγμένων θα πρέπει να είναι μεγαλύτερη. Έτσι δεν είναι? Δεν μπορώ να κάνω λάθος κατά αυτή τη διάσταση. Μπορώ?
Όχι. Άρα μόνο κατά πάνω μπορώ. Ωραία. Άρα, ποια είναι η αρχική, έτσι όπως το έχω στρέψει. Ωραία, το στρέφω. Ποιο είναι το Q, το καινούριο, το ψ, το καινούριο, ποιο είναι? Έχει κάποιο φορτιστή Type-C? Γιατί εγώ τόση ώρα τελειώσω η μπαταρία. Και έχει κάποιο φορτιστή Type-C? Κάποιος θα έχει, δεν μπορεί. Κανείς. Τίποτα. Σοβαρά. Ναι. Τόσα άτομα. Έτσι. Εσύ μία μονάδα δεν εξαρτάται από μένα. Εγώ θα το εισηγηθώ, αλλά δεν εξαρτάται. Τέλεια. Ωραία. Το ντε με τι είναι ίσο? Να τα πάρουμε από την αρχή. Γιατί σας έχω σκαλώσει λίγο τώρα. Αυτή δεν είναι η απόσταση. Ωραία. Ποια είναι η πιθανότητα σφάλματος? Πες το. Αυτό, αν το ορίσω, αυτό το επίπεδο του S0, το πω ότι είναι το 0,0. Θα μου πει κανένας τίποτα? Θα αλλάξει κάτι? Όχι. Ωραία. Άρα, ποια είναι η πιθανότητα σφάλματος? Περίμενα. Είναι το νι να είναι μεγαλύτερο από το ντε. Ωραία. Συμφωνούμε. Τέλεια. Άρα είναι το Q, ντε, δια σίγμα, που είναι το σήμα του νι. Οκ. Άρα τελείωσε. Θα βάλω ρίζα ε sin π δια μη. Και την έχω υπολογίσει την πιθανότητα. Ωραία. Άρα, με αυτούς τους δύο τρόπους μπόρεσα να υπολογίσω την πιθανότητα ασφάλματος το ρο που θα λάβω να ανήκει στο D1, στο χωρίο D1. Ωραία. Και άρα το αρχικό ζητούμενο ήταν να φράξεις. Εμείς φράξαμε βασικά την πιθανότητα ασφάλματος όλου του αστερισμού ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Ωραία. Το υπολογίσαμε αυτό. Και ουσιαστικά, αν αυτό το πούμε π, έχουμε... Έλα. Έχουμε αυτό που ζητούσε η άσκηση. Να φράξετε την πιθανότητα ασφάλματος μεταξύ ουσιαστικά δύο ίσων ενδεχομένων. Βασικά ενός ενδεχομένου και του διπλασίου αυτού του ενδεχομένου, του π. Okay. Κάναμε λίγο και τους δύο τρόπους. Sorry αν είπαμε πάρα πολλά, αλλά κάναμε και τους δύο τρόπους γιατί ήθελα να θυμηθούμε και λίγο αυτόν τον τρόπο που είπε η συγκριτήτρια και σίγουρα αυτόν με τη στροφή. Πάμε. Ναι. Να πάρουμε ένα όριο στο εμπαθό, έτσι ώστε να το κάνουμε κάποιο ορθογώνιο. Ναι, μπορούσα. Το ήταν σωστό που λέμε, έλεγε να πράξει. Μιλάς για την άσκηση αυτήν ή γενικά? Γενικά. Ναι. Δηλαδή, εμείς να κάνουμε αυτή τη τεχνική. Ναι. Θα δούμε μετά το διάλειμμα. Κάνουμε ένα διάλειμμα. Μετά το διάλειμμα θα δούμε μια τέτοια άσκηση. Όπου ουσιαστικά, σαν γενικό κανόνα, να έχετε στο μυαλό σας ότι κάθε περιοχή απόφασης που σας ζητείτε να την προσεγγίσετε, να βρείτε φράγματα κτλ. Πάντα εσείς θα κοιτάτε να δημιουργείτε μια ορθογώνια περιοχή. Δηλαδή, έχω αυτήν εδώ την περιοχή απόφασης.
Okay. Έχω αυτή την περιοχή απόφασης. Ο πιο εύκολος τρόπος να την προσεγγίσετε, ωραία, άμα σας ζητηθεί να βρείτε ένα κάτω φράγμα αυτής της περιοχής απόφασης, τι θα κάνετε? Έχω μια περίεργη γεωμετρία, ένα περίεργο πολύγωνο, ας πούμε. Ποια θα είναι η... Πώς θα κινηθείτε? Πάμε. Ακριβώς. Για ένα κάτω φράγμα στην πιθανότητα ασφάλματος πρέπει να βρω ένα χωρίο το οποίο να είναι μεγαλύτερο. Ωραία. Ένα πολύ εύκολο χωρίο που μπορεί να είναι όντως μεγαλύτερο είναι να βρω ένα τετράγωνο το οποίο θα περικλεί όλες τις γωνίες. Θα μου το καθορίσει, ουσιαστικά θα μου το καθορίσουν αυτές οι δύο γωνίες. Okay. Θέλω να βεβαιωθώ ότι σίγουρα το τετράγωνο που θα δημιουργήσω θα περικλεί ολόκληρη την περιοχή αποφασίσμου. Okay. Δηλαδή, αν εμένα η περιοχή αποφασίσμου είναι αυτή, ωραία, τότε θέλω να το περικλείω, θέλω εδώ, ουσιαστικά σαν να λέμε, θα φέρω το περιγεγραμμένο τετράγωνο στην περιοχή απόφασής μου. Τετράγωνο, ορθογώνιο. Okay. Και αντίστοιχα τώρα, αν μου ζητούσε το κάτω φράγμα, αυτό το οποίο θα έκανα θα είναι να πάρω ένα ορθογώνιο μέσα σε αυτή την περιοχή απόφασης. Εγώ με το μάτι θα πήγαινε και θα έπαιρνα αυτό. Τώρα, μπορεί να είναι δύσκολο να υπολογίσει αυτό το σημείο, γιατί θες εκεί τις ευθείες κτλ. Πάνε και υπολόγισε, κόψε το κάπως αλλιώς. Ανάλογα. Μπορεί να είναι πολύ εύκολο να το υπολογίσει, μπορεί να είναι και πιο δύσκολο. Αλλά γενικά αυτό έχουμε στο μυαλό μας, ότι όταν θέλω να φράξω κάτι ή θέλω να το φράξω ή να το προσεγγίσω, στο επίπεδο αυτό του μαθήματος θα το κάνουμε με ορθογώνη, γιατί είναι πολύ εύκολο να υπολογίσουμε την πιθανότητα ασφάλματος του να βρεθεί το σύμβολο εκεί πέρα μέσα. Είναι ουσιαστικά όταν έχω τετραγωνική περιοχή απόφαση, ξέρω ποια είναι τα κατόφλια μου. Ακριβώς. Ωραία. Είναι νούμερα. Τίποτα περισσότερο. Ποια είναι? Η ίδια τεχνική δεν είναι? Εσύ, φύγαμε από την άσκηση, έτσι, την προηγούμενη. Α. Οκ. Ωραία, κατάλαβα. Εμείς τώρα τι είχαμε? Σε αυτή την άσκηση είχαμε αυτή την περιοχή απόφασης. Εδώ τι θα μπορούσες να κάνεις, ας πούμε? Ποιο είναι αυτό το... Θα μπορούσες να πεις, εδώ είναι εύκολο να το αποκλείσεις αυτό, γιατί λες, ωραία, μου ζητάει να φράξω κάτι, πάμε να δω αν μπορώ να δημιουργήσω ένα τετράγωνο ή κάτι ορθογώνιο, εν πάση περιπτώσει. Το μικρότερο ορθογώνιο που θα μπορούσα να δημιουργήσω είναι, δηλαδή, να περικλείεται μέσα σε αυτή την τριγωνική άπειρη περιοχή απόφασης. Τι να το μαντέψεις? Μπορεί να είναι και αυτό, μπορεί να είναι και αυτό, μπορεί να είναι και αυτό, μπορεί να είναι όλα αυτά. Κατάλαβες? Άρα είναι λίγο δύσκολο να θέλω να το προσεγγίσεις με ορθογώνιο. Επίσης, θα μπορούσες να το καταλάβεις αυτό κάνοντας και την εξής σκέψη. Ωραία, πάω να το προσεγγίσω με κάποιο ορθογώνιο. Ποιο ορθογώνιο θα είναι αυτό? Αν πάω να βρω ένα μεγαλύτερο ορθογώνιο, σίγουρα θα πρέπει να είναι όλη αυτή η περιοχή. Γιατί οποιοδήποτε άλλο ορθογώνιο και να έπαιρνα μικρότερο, πάλι θα μου την θα έμπαινε μέσα στην περιοχή απόφασης σε κάποια φάση. Καταλαβες? Βλέπεις, εδώ πέρα μπαίνει το ορθογώνιο. Άρα θα ήταν αρκετά αφελές, ας πούμε, να είναι απλά όλη αυτή η προσέγγιση. Εντάξει, διάλειμμα. Μας λέει να κάνουμε διάλειμμα. Να κάνουμε. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop.
Η ανάπτυξη που κάνει είναι εργασία. Στο θέμα 2, στο δεύτερο που ζητείτε για το figure 5. Ωραία, που ήθελε το ΣΕΠ. Ναι, το ΣΕΠ για ε διάφορα. Ωραία, εμείς πήραμε για το PAM με ε στο 0, με ε στο 1. Και τώρα ουσιαστικά σκεφτήκαμε αντί για ε στον τύπο του PAM, να βάλουμε το ε μείον ε. Αυτό δεν είναι η ενέργεια που γίνεται. Ο νέος αστερισμός θα έχει ουσιαστικά την ενέργεια του μείον την αυτή που γίνεται χάρη. Μείον την ε. Ωραία. Άρα το πάρεις. Και ο τύπος που λέει αυτός μέσα, αυτός δεν είναι. Γιατί και αυτός το υπολογίζει. Ναι. Μέσα στο paper. Ναι. Άρα ουσιαστικά παίρνεις τον τύπο που έχει στο βιβλίο, ας πούμε, για το BAM και βάζεις για ε μείον ε. Θεωρώ πως ναι. Δεν μπορώ να σου πατήσω. Ναι, αλλά θεωρώ πως ναι. Απλά μετά το θόρυβο, πώς μπορείς να τον προσεγγίσεις κάπως, τον 0, τη φασματική πυκνότητα ισχύως του θορύβου. Γιατί δεν τον προσεγγίσεις. Για το SNR. Βασικά. Γκάουσεν θα είναι. Ναι, Γκάουσεν θα είναι. Απλά. Ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το νη 0. Ναι, στην ουσία, γιατί άμα πάμε και κάνουμε την πράξη, εδώ θα έχουμε ε κάτω β, άρα ε διανύει 0 είναι το SNR και μετά αυτό θα πάει και σε αυτό το... Άρα μείον ε. Το νομίζω ότι έχει μέσα και τον όρο της μέσης ενέργειας. Το ε. Κανονικά είναι ο νέος αστερισμός μου, θα έχει ενέργεια ρ επί ε. Όπου ρ είναι το scaling που έχουν δεχτεί όλα τα σύμβολα. Ναι. Άρα εκεί θα δημιουργείται το SNR. Θα είναι ρ επί SNR. Και το ρ είναι το 0,2. Το ρ είναι. Το ρ. Περίμενε, εγώ τι λέω. Λέω ότι έχω ένα σήμα με μία ενέργεια ε. Ωραία. Μία ενέργεια ε. Ναι, ας πούμε ότι έχω μία ενέργεια. Όχι, τυχαία. Έχω μία ενέργεια, ένα σύμβολο με μία ενέργεια. Ούτε ε, ούτε ε, έχει μία ενέργεια ε. Το μοντέλο αυτό που μελετάτε λέει το εξής. Παίρνω ένα κομμάτι ρ ε για harvesting και ένα άλλο κομμάτι που απομένει για πληροφορία. Το ένα σύμβολο. Για όλα το ίδιο θα είναι όμως. Όλα δεν θα πάνε scale 1 μείον ρ επί ε. Ωραία. Η μέση ενέργεια του αστερισμού σου σαν ποια είναι. Από τη θεωρία δεν ξέρουμε ότι είναι από 1 μέχρι μη επί i. Ωραία. Ας πούμε και αυτό i. Για consistency. Okay. Αν τώρα η νέα μέση ενέργεια του αστερισμού σου μετά το harvesting δεν θα είναι i ίσον 1 μη 1 μείον ρ επί i, αφού από κάθε σύμβολο τραβάω 1 πλην ρ. Τραβάω ρ και μένει το 1 πλην ρ. Σταθερό είναι αυτό. 1 πλην ρ, sum i μη i. Άρα 1 πλην ρ επί i. Άρα να πώς θα φάνεις το ε. Απλά τώρα πρέπει να δεις ποιο είναι η σχέση του ε εκεί με το ρ. Εντάξει, δεν βοηθάω περισσότερο. Γιατί θα με δίνουνε, γιατί αρκετά δεν έχω. Προσπαθώ να μην βοηθάω τόσο. Στο figure 1 κάνουμε Monte Carlo simulation. Ναι, έλεγε ένα Monte Carlo. Αυτό το έχει στο MATLAB. Δεν είναι τίποτα. Είναι ουσιαστικά φτιάχνει ο αστερισμό σου και του λες και στέλνεις τυχαία, επιλέγεις τυχαία ένα σύμβολο, το στέλνεις, το περνάς από ένα θόρυβο, το λαμβάνεις, το αποδιαμορφώνεις, το ανιχνεύεις και λες είναι σωστό ή όχι. Και μετά θα το κάνεις πολλές φορές. Δηλαδή πρέπει να στείλεις πολλά σύμβολα. Αυτό είναι το Monte Carlo. Επαναλαμβανόμενες φορές για να δεις την πιθανότητα ασφάλειας. Ωραία, ευχαριστώ. Τίποτα, να είσαι καλά. Για πάμε. Εδώ πέρα, στο τέλος, έστω λιγάκι τι κάνουμε. Βασικά δεν... Αυτό είναι άλλο πράγμα. Έχουμε αυτό. Υπολογίζουμε το ΔΕ, τέλεια, μέχρι να είμαστε καλά. Μετά δεν κατάλαβα τι κάνουμε. Αυτό είναι. Ωραία. Ουσιαστικά θέλουμε εμείς είπαμε, αντί να μετακινηθούμε έτσι,
Είναι το ίδιο με το να γυρίσουμε τον αστερισμό και να μετακινηθούμε κατά έτσι. Εννοείται αντί για να πάμε έτσι, να πάμε έτσι. Ναι, το γυρνάμε, ναι, γυρνάμε κάτω. Τέλεια. Το σύμβολό μου, άρα θέλω να εδώ τι λέει, αυτή η απόσταση είναι ντε. Ωραία. Τι μπορεί να μου κουνήσει το θόρυβο μου, τον ή δεν μπορεί να μου το κουνήσει το θόρυβο, τον ή μου κουνάει τον θόρυβο. Ωραία. Άρα, sorry. Άρα, δεν το έγραψα απλά, νομίζω, ίσως να μην το έγραψα αναλυτικά, έτσι να έχεις δίκιο. Έχω ένα σύμβολο, εσένα, ωραία, το οποίο μου το κουνάει ο θόρυβος. Ωραία. Σε αυτήν εδώ τη διάσταση δεν έχω λάθη, γιατί δεν υπάρχει κάτι γειτονικό. Ωραία. Ο θόρυβος μπορεί να μου το πάει όπου θέλει. Άρα επικεντρώνομαι σε αυτήν εδώ τη διάσταση. Ωραία. Εκεί δεν μπορεί να πάει. Δεν θα μετακινηθεί. Και να μετακινηθεί δεν θα το κάνω κάπως λάθος. Οκ. Άρα, τον ύψη, τι τιμές πρέπει να πάρει για να κάνω λάθος. Μεγαλύτερη ιδέα. Ναι, γιατί θα είναι σε διαφορετικό κατηγορία. Κανονικά, για να είσαι απολύτως σωστή, θα πρέπει να το γυρίσεις, να γυρίσεις τον αστερισμό σου. Έτσι όπως το έδειξα, δηλαδή το γυρνάς αυτό, το φέρνεις εδώ. Ωραία, ναι. Το φέρνεις εδώ. Υπολογίζεις το S1 τόνος, το οποίο S1 τόνος είναι η ψήση συντεταγμένη του, έτσι όπως θα το γυρίσω, με τι θα ενίσω. Τέλεια. Και η χ συντεταγμένη του, μας νοιάζει? Όχι. Ακριβώς. Άρα, το απολύτως σωστό είναι να πεις ότι το S ψ συν νη ψ μεγαλύτερο του ντε. Αυτό δεν λέμε πάντα. Για να γίνει λάθος. Ωραία. Άρα, εδώ πέρα αυτό είναι όχι, δεν λέμε αυτό. Μεγαλύτερο του μηδενός έπρεπε να πει. Το έχω φέρει με τη στροφή που έκανα. Έφερα την ευθεία μου να είναι ίση με την ψήσιο με το 0. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Άρα θέλω να μην είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Όχι του ντε. Για να το κάνω θα έπρεπε να φέρω σωστή κάθεση. Αν ήθελα να το κάνω από εδώ, θα έπρεπε να φέρω κάτι κάθεση. Όχι. Η κάθεση εννοώ εντός του κατακόρυφου. Όχι, δεν θα χρειαζόταν. Δεν θα χρειαζόταν. Αυτή η απόσταση σε ενδιαφέρει. Ωραία. Εσύ τι λες, το γυρίζω, το φέρνω σε αυτή τη μορφή. Ποιο είναι το νέο επίπεδο της ευθείας μου? Το ψήσω με το 0. Άρα δεν θέλω το S ψ συν νη ψ να είναι μεγαλύτερο το μηδενός. Θα γίνει λάθος στο νέο σύστημα που έχουμε δημιουργήσει. Συμφωνούμε? Ποιο είναι το S ψ? Μείον ντε. Άρα με το φέρω από την άλλη, δεν θα γίνει ντε. Άρα είναι αυτό που γράψαμε. Καταλαβαίνεις. Είναι αυτό. Καταλαβαίνεις. Πάμε. Ναι ρε. Τι έγραφα όμως? Έγραφα... το κάνω γιατί είναι ψυχοθεραπεία. Μ' αρέσει να... Όχι, πώς το λένε, μ' αρέσει ρε παιδί μου να παίζω. Πώς το λένε, αυτό εννοώ. Δεν θέλω να το σβήνω με τη μία. Ούτε να πατάω undo. Θέλω να το σβήνω. Ρε παιδί μου, γράφω κάτι. Ωραία. Δεν θέλω να πατήσω αυτό. Θέλω να πάω και να το σβήσω. Τώρα που έχω χρόνο, μέσα στο μάθημα θα το σβήσω κανονικά. Αυτό. Το προηγούμενο. Μα αυτό σου λέω, θα στο ξαναγράψω. Αυτό δεν είχα γραμμένο. Έλα, εντάξει, είχα πει και αυτό.
Βάλε και ένα αστεράκι στο νι μεγαλύτερο του ντε και γράψ' το έτσι, ας πούμε. Κατάλαβες. Μμ. Ωραία. Πάμε τώρα άσκηση. Νο, νο, νο. Τώρα θα πάμε στην άσκηση 7-9 από το βιβλίο, το οποίο είναι το παράδειγμα αν έχει κόσμο έξω, πες ότι ξαναρχίζουμε. Χαπ, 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 χαπ. Λοιπόν, άσκηση 7 τώρα θα πάμε. Τι 7, άσκηση 4, η οποία είναι η 7-9 από το βιβλίο. Για όποιον θέλει να τη βλέπει. Ωραία. Η άσκηση μας λέει ότι δίνεται αυτός ο αστερισμός. Okay. Και μας ζητάει να σχεδιάσουμε τις περιοχές απόφασης. Μας ζητάει να υπολογίσουμε πιθανότητες σφάλματος. Μας ζητάει να αποδείξουμε πάλι να φράξουμε πάλι την πιθανότητα σφάλματος. Και μετά πάλι μας ζητάει να υπολογίσουμε μια ακόμα πιθανότητα. Γενικά θα μπορούσε να είναι μια κλασική. Κάποια ερωτήματα είναι κλασικά, ας πούμε, εξετάσεων. Okay. Ωραία. Περιοχές απόφασης. Ποιες θα ήταν? Το πρώτο ερώτημα. Να κάτσουμε. Πάμε. Περιοχές απόφασης. Βασική περιοχές απόφασης θα πει κάποιος άλλος. Πάμε. Να έχουμε λίγο ποικιλία. Εντάξει, δεν είναι δύσκολες περιοχές απόφασης, νομίζω. Πάμε. Τέλεια. Ωραία, σε πρώτη φάση ενώνουμε, όπως σωστά λέτε, όλα τα σημεία. Ωραία. Αυτά τα δύο έχουν αυτή τη μεσοκάθετα. Okay. Αυτά τα δύο έχουν αυτή τη μεσοκάθετα. Αυτά έχουν αυτή τη μεσοκάθετο. Αυτά έχουν αυτή τη μεσοκάθετα. Okay. Και αυτά έχουν αυτή τη μεσοκάθετα. Άρα ποιες είναι οι περιοχές απόφασης? Καλά πήγα.
Αυτή δεν είναι περίπτωση απόφασης. Ωραία. Τέλεια. Μμ, μμ, Ωραία. Και τώρα η άσκηση μας ζητάει, αφού σχεδιάσουμε τις περιοχές απόφασης, να υπολογίσουμε τις πιθανότητες σφάλματος των S2, S3 και S5. Αυτά τα σύμβολα είναι, στα λέω εγώ, λοιπόν, το S2 είναι αυτό, το S3 είναι αυτό και το S5 είναι αυτό. Οκ. Ωραία. Πάμε για το S2. Πιθανότητα σφάλματος στο S2. Επίσης, δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν το λέει η άσκηση, αλλά θεωρεί ότι αυτό εδώ είναι α, αυτό εδώ είναι α, αυτό εδώ είναι πλην α, αυτό εδώ είναι πλην α. Οκ. Πάμε, πιθανότητα σφάλματος για το S2. Ποια είναι η περιοχή απόφασης? Είναι αυτή εδώ η άπειρη ορθογώνια περιοχή απόφασης. Οκ. Πάμε. Η πιθανότητα σφάλματος για το S2. Ναι. Είναι πιθανότητα το RC μεγαλύτερο ή μικρότερο? Να σου το θέσω. Όχι, συγγνώμη. Ας πούμε ότι η πιθανότητα σφάλματος στο S2 είναι η πιθανότητα να κάνω σωστά το S2. Και τώρα θέλω να μου πεις ποια είναι η πιθανότητα να κάνω σωστά το S2. Τέλεια. Άψογα. Ωραία. Το RC με την ίσο. Το RC είναι ίσο με το RC με την ίσο. Τέλεια. Και εδώ πέρα. Τέλεια. Άρα, αυτή η τομή μπορεί να γραφτεί ως αυτή η πιθανότητα με την ίση. Σωστός. Επί. Τέλεια. Ναι, είναι αυτό ήθελα να πω. Ωραία.
Άρα, για να τρέξουμε λίγο, πάω να βάλω αυτή την πιθανότητα μέσα στην πιθανότητα σφάλματος και θα πάρω πιθανότητα σφάλματος στο S2. Ωραία. Πάμε. Πιθανότητα σφάλματος για το S3. Το S3 είναι αυτό. Πάνω, στη γωνία. Πείτε μου την πιθανότητα να γίνει σωστό το S3. Πάμε. Πάλι άρξη, θα κάνουμε το α δεύτερα. Αλλά εδώ θα αλλάξει το αρχή και θα είναι... Το αρψ να είναι μεγαλύτερο του α δεύτερα και το μη, το αρχή... Το αρχή τώρα θα είναι μεγαλύτερο του α δεύτερα. Τέλεια. Δηλαδή, πώς θα το γραφές, πώς θα το ανέπτυσες, πώς θα το ανέπτυσες τώρα, πώς θα το συνέχιζες. Ότι θα βάλει α συν. Το αρψ με τι είναι ίσο. Θα είναι α συν πάλι. Τέλεια. Θα είναι α συν νη ψ, μεγαλύτερο του α δεύτερα. Και το αρχή θα είναι πάλι. Και αυτή τη φορά θα είναι και αυτό α. Ναι. Ωραία. Άρα. Είναι ανεξάρτητα τα δύο ενδεχόμενα, γιατί είναι ανεξάρτητοι οι θόρυβοι. Okay. Άρα. Ωραία. Τέλεια. Και πάμε τώρα να υπολογίσουμε ποια λέει την πιθανότητα του S5 ή να βρίσκεται μέσα στο τετράγωνο. Πιθανότητα σωστή το S5. Άλλος. Πάμε. Τέλεια. Τέλεια. Ωραία, άρα έχουμε 1 μείον 2 Q α δεύτερα σίγμα. Ωραία, και λύσαμε το πρώτο ερώτημα. Το δεύτερο λύσαμε. Ωραία. Και τώρα θέλουμε στο τρίτο ερώτημα, μας ζητάει το εξής. Να αποδείξουμε αυτές εδώ τις ανισότητες. Okay. Να πούμε ότι η μέση πιθανότητα ασφάλματος του αστερισμού ολόκληρου είναι φράστε από αυτές τις δύο τιμές πάνω και κάτω. Ωραία. Ποια περιοχή απόφασης συμβόλου θα μπορούσε να μας δώσει φράγματα? Προφανώς, όλες αυτές οι περιοχές απόφασης που υπολογίσαμε τώρα υπολογίζονται just, ακριβώς. Okay. Ποια θα μπορούσε να μας δώσει φράγμα? Εδώ έχουμε έναν αστερισμό ο οποίος έχει δύο τύπους, έχει τρεις τύπους περιοχών απόφασης. Άμα το καλοσκεφτείτε. Ποιοι είναι αυτοί? Το τετράγωνο, που είναι για το S5. Ωραία. Ένα άπειρο ορθογώνιο που κοιτάει κατά πάνω, που είναι για το S2. Και μετά τα σύμβολα που βρίσκονται στις γωνίες που έχουν αυτήν εδώ την περιοχή απόφασης. Πες. Το S5, αν θα έχει τη μεγαλύτερη πιθανότητα σφάλματος, σίγουρα θα την έχει. Σίγουρα. Αλλά υπάρχει ένας ακόμα. Λοιπόν, εμείς υπολογίσαμε 3 τύπους περιοχών απόφασης στο προηγούμενο ερώτημα. Ωραία, υπολογίσαμε το S3, το S2 και το S5. Συμφωνεί? Αυτή η τύπη περιοχών απόφασης δεν είναι εκείνη που έχω δείξει εκεί πάνω. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Ωραία. Υπάρχει ένας ακόμα τύπος περιοχής απόφασης που είναι αυτός. Okay. Κάτι σαν ένα άπειρο τραπέζιο, το οποίο δεν έχει ποτέ μεγάλη βάση. Που είναι
ουσιαστικά είναι για αυτά τα δύο σύμβολα. Οκ. Ωραία. Άρα, αυτό εδώ είναι ένα χωρίο το οποίο μπορούμε να το φράξουμε. Έτσι δεν είναι? Μπορούμε. Μπορούμε. Πώς? Πώς μπορώ η πιθανότητα σφάλματος αυτού του συμβόλου από ποιο χωρίο μπορεί να φραχθεί για να μας δώσει το άνω φράγμα? Δηλαδή, η πιθανότητα σφάλματος αυτού του συμβόλου είναι μικρότερη από ποια πιθανότητα? Αν εγώ σπάσω το χωρίο μου εδώ, ωραία, σίγουρα δεν θα μου δώσει μια μεγαλύτερη πιθανότητα. Ωραία. Και ποια θα είναι μικρότερη? Δηλαδή, εδώ δημιουργώ ένα χωρίο. Ωραία. Αυτό το χωρίο θα μου δώσει το άνω φράγμα της πιθανότητας σφάλματός μου. Γιατί είναι μικρότερο από την actual, από την πραγματική περιοχή απόφαση του συμβόλου μου. Ωραία. Πάμε για το κάτω. Ναι. Ναι. Αν προεκτείνω, αυτή είναι εδώ ακριβώς. Τέλεια. Και δημιουργήσω και πάρω μετά όλο αυτό. Οκ. Και αυτό θα κάνω. Τέλεια. Το σύμβολο με αυτό το S. Ωραία. Άρα. Έχω αυτό το σύμβολο. Το οποίο έχει αυτή την περιοχή απόφαση. Αυτό εδώ ποιο σημείο είναι? Είναι το μείον α δεύτερα μείον α δεύτερα. Είναι. Ωραία. Ωραία, αυτή είναι η περιοχή απόφαση. Okay. Και εμείς είπαμε ότι θα τη σπάσουμε εδώ πέρα. Ποια είναι η πιθανότητα να βρεθεί εδώ πέρα το σύμβολό μου? Αυτή την περιοχή θα την πούμε D1 πάλι. Okay. Την μπλε. Ποια είναι η πιθανότητα το ρο να βρεθεί στο D1? Πάμε, συνεχίζουμε. Τέλεια. Το RI.
0. Άρα 0 συν. Και το RQ με τι είναι ίσο? Συν NQ. Άρα έχουμε 1 μείον 2Q. Γιατί 0? Γιατί το R, το RI, είναι SI συν EI και το RQ είναι SQ συν EQ. Καλά μέχρι εδώ. Ωραία. Ποιο είναι το SI του συμβόλου 7, του S7? Το σύμβολό μου είναι το 0, μείον α. Καλώς, αυτό. Εντάξει, σούπερ. Ωραία. Άρα η πιθανότητα σφάλματος του S7 είναι σίγουρα μικρότερη από την πιθανότητα το ρο να ανήκει στον D1. Το οποίο είναι ίσο με αυτό. Οκ. Τώρα θα πρέπει να δημιουργήσουμε το D2, το οποίο θα το σχεδιάσω με πράσινο και το οποίο θα είναι αυτή η άπειρη περιοχή. Οκ, το D2. Ποια είναι η πιθανότητα να βρεθώ στο D2? Πιθανότητα στο D2. Πάμε να το αλλάζουμε. Θέλουμε το RI να είναι μικρότερο από α δεύτερα. Ναι, αυτό είπες. Τέλεια, ναι. Και τέλεια. Σούπερ. Ποιο είναι το RI? Ναι, είναι πάλι. Είναι 0 συν νι I. Οκ. Ουσιαστικά το 0 είναι συντεταγμένη. Όταν στέλνω το σύμβολο S, σαν να το στέλνω σε δύο παράλληλες δέσμες. Το SI και το SQ του. Οκ. Αυτό περνάει από ένα κανάλι. Ωραία. Γι' αυτό έχω γράψει το RI ίσον SI συν EI και το RQ είναι SQ συν EQ. Αυτό το καταλαβαίνουμε. Θέλει κάποιος να το... Είναι πάρα πολύ βασικό. Δηλαδή, θέλω να το έχουμε όλοι 100% στο... Να μην το κάνουμε... Καταρχάς, καταλαβαίνουμε όλοι γιατί γράφω αυτό. Γιατί σε κάθε άσκηση που κάνουμε, αναλογιστείτε τι κάνουμε σε κάθε άσκηση. Για να υπολογίσουμε πιθανότητα σφάλματος, παίρνουμε μία περιοχή, okay, και λέμε ότι το ρο που θα λάβω, το σύμβολο που θα λάβω, θα πρέπει να είναι μέσα σε αυτή την περιοχή. Okay. Και μετά το σπάμε στην ψ του και στη χ του συνιστόσα. Αυτό δεν κάνουμε. Δηλαδή εδώ πέρα, όταν εμείς υπολογίζουμε την πιθανότητα το ρο να ανοίξει στον D2, τι λέμε? Λέμε ότι αν λάβουμε ένα σύμβολο R, ωραία, θέλουμε για να βρεθεί μέσα στην D2, θέλουμε το RI του, που είναι η χ του συνιστόσα, να είναι, όπως πολύ σωστά είπες, μικρότερο από το μείον α δεύτερο. Οκ. Το γράψαμε. Καλά μέχρι εδώ. Και τι λέμε ακόμα? Λέμε ότι και επίσης πρέπει η ψ του συνιστόσα να είναι μικρότερη από το μείον α δεύτερα. Πες το.
Άρα και επειδή βασικά το Α ξέρουμε ότι είναι το σήμα που λαμβάνουμε. Το S είναι αυτό που φεύγει και το N είναι ο ήχος. Άρα θέλουμε ο θόρυβος. Θόρυβος, ναι, συγγνώμη, ήχος. Ακριβώς. Εσύ, ακόμα και να υπάρχει θόρυβος, θα είναι μέσα σε αυτή την περιοχή. Ακριβώς. Εμείς τι στέλνουμε, το AWGN κανάλι είναι αυτό. Οκ. Είναι αυτό. Το γνωστό και μη εξαιρεταίο αυτό είναι. Δεν αλλάζει. Ωραία. Το R είναι ένα σημείο με κάποιες συντεταγμένες. I και Q. Έτσι δεν είναι? Το S ήταν επίσης ένα σημείο με συντεταγμένες I και Q. Και το N θα είναι πάλι μία μετατόπιση η οποία θα εκφράζεται από κάποιες συντεταγμένες. Δηλαδή, έχω το σήμα μου, έχω το σύμβολό μου και θα μου το μετατοπίσει τον EI, θα μου το μετατοπίσει και τον EQ. Το που θα πάει θα είναι ουσιαστικά εδώ. Οκ. Που θέλω να καταλήξω, για να μην μακρηγορώ. Θέλω να καταλήξω το εξής, ότι αυτό είναι το σήμα μου, το R λαμβάνω, η συντεταγμένη R, I, θα είναι η συντεταγμένη I του συμβόλου που έστειλα, συν τη μετατόπιση κατά I, και η συντεταγμένη RQ θα είναι το SQ του συμβόλου που έστειλα, συν τη μετατόπιση που δέχτηκε εξαιτίας του θορύβου κατά τον άξονα Q. Γι' αυτό γράφω αυτές εδώ πέρα τις εξισώσεις. Και γι' αυτό και εμείς πάντα, αφού φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο που φτάσαμε, και από ό,τι βλέπω φτάνουμε, και χαίρομαι γι' αυτό, εύκολα, στο να γράψουμε δηλαδή τις πιθανότητες. Ωραία. Τώρα, εμείς εδώ πέρα πρέπει να εμφανίσουμε κάπου σε αυτές τις πιθανότητες το νι. Γιατί το νι είναι το στοχαστικό. Η τυχαία μεταβλητή μου είναι το νι. Άρα αυτή μου γεννάει την πιθανότητα. Αν δεν υπήρχε το νι, δεν θα υπήρχε καμία στοχαστικότητα στο σύστημα, δεν θα υπήρχε κανένα σφάλμα, δεν θα χρειαζόταν καμία πιθανοθεωρία. Συμφωνούμε σε αυτό το σημείο? Okay. Υπάρχει το νι και είναι η μοναδική τυχαία μεταβλητή του συστήματός μου. Άρα πρέπει κάπως να την δημιουργήσω μέσα σε αυτές τις πιθανότητες που έχω γράψει. Και πώς το κάνω αυτό? Το RI με τι είπαμε είναι ίσο? Είναι SI συν NI και λέω ότι πρέπει να είναι μικρότερο ίσο του α δεύτερα. Οκ. Επί την πιθανότητα, το ρho Q με τι είναι ίσο? Με SQ, το σύμβολο δηλαδή που έχω στείλει, συν NQ που είναι η μετατόπιση κατά Q από το θόρυβό μου. Μικρότερο του μείον α δεύτερα. Ωραία. Τώρα, το SI με τι είναι ίσο? Αυτή είναι η αρχική μου ερώτηση. Το SI είναι ίσο με 0. Αυτό το σύμβολο εδώ πέρα, το S7, είναι το 0, πλην α. Συμφωνούμε? Άρα, θα βάλω 0 στο SI και θα έχω NI μικρότερο ίσο το α δεύτερα, επί πιθανότητα. Το SQ είναι μείον α, είδαμε. Άρα θα είναι NQ. Το μείον α θα πάει από την α, θα γίνει συν α και θα έχω NQ μικρότερο ίσο του α δεύτερα. Έφτασα στο σημείο που ήθελα. Να έχω το NI μου, που είναι η τυχαία μεταβλητή μου, μέσα σε μια πιθανότητα. Ωραία. Και από εδώ και πέρα είναι που εμφανίζεται η Q. Η συνάρτηση Q. Η οποία τι δηλώνει? Δηλώνει το εξής. Κάνω και μια επανάληψη τώρα, γιατί θέλω να είμαστε, επειδή σε λίγο καιρό δίνουμε, θέλω να τα έχουμε λίγο πιο καθαρά στο μυαλό μας. Η Q συνάρτηση είναι, έχω μια τυχαία μεταβλητή Gaussian. Ωραία. Αυτή είναι μια τυχαία μεταβλητή Gaussian. Εδώ είναι το νι και εδώ είναι το FNI, η PDF δηλαδή. Ωραία. Η Q είναι αυτή εδώ. Η Q θα μου υπολογίσει την πιθανότητα ποια είναι η πιθανότητα η τυχαία μεταβλητή μου να πάρει τιμή μεγαλύτερη του χ. Αυτή είναι η Q. Η Q του χ είναι το ολοκλήρωμα από χ έως άπειρο της PDF
πούμε α αυτό. Είναι μια τιμή α, ένα threshold α, και θέλω να βρω την πιθανότητά του, το νι, που είναι τυχαία μεταβλητή, να πάρει μεγαλύτερες τιμές από αυτό το α. Ωραία. Αυτό θα μας το δώσει η Q. Και έτσι την εμφανίζουμε στο παιχνίδι την Q. Ωραία. Ωραία. Άρα, πάμε, συνεχίζουμε. Εδώ πέρα. Ποιος θα μου γράψει αυτά τα δύο? Ποιος θα μου τα πει με τι είναι ίσα? Πάμε. Πες. Είναι το ίδιο. Ωραία. Είναι 1 μείον Q και όλο το τετράγωνο, έτσι. Ωραία. Σε ποιον δεν είναι κατανοητό αυτό, για να το δούμε πιο αναλυτικά. Γιατί θέλω να αποφύγω το να το κάνουμε, διαρκώς να καταλήγουμε σε αυτό το σημείο και να φτάνουμε λίγο πριν τις εξετάσεις και να υπάρχει μία ασάφεια στο πώς πάμε από εδώ, εδώ. Να το πούμε, να το λύσουμε, να φύγει διαπαντός. Ποιο να γράψουμε? Γράψουμε κι άλλα από κάτω, αυτό εννοώ. Δεν θα γράψουμε. Όχι. Μου τη λες. Πλάκα. Εννοείται. Βασικά θα σταματήσουμε, δεν θα κάνουμε καμία, τίποτα άλλο. Θα κάνουμε, θα ξεκινήσουμε σε επαναληπτικές. Ας λήξουμε διαπαντός το γιατί ισχύει αυτό. Okay. Υπάρχει έστω και ένας που να μην το καταλαβαίνει? Τέλεια. Πραγματικά, δηλαδή ήθελα το... Εγώ πιστεύω ότι είναι περισσότεροι, αλλά τέλος πάντων, πάμε. Και εγώ ευθύνομαι γι' αυτό, δηλαδή γι' αυτό θέλω να το λύσουμε. Ωραία. Τι μας λέει η πιθανότητα? Μας λέει θέλω την πιθανότητα. Πάμε καθαρή σελίδα βασικά για να το γράψουμε. Ωραία. Έχω την πιθανότητα, θέλω να υπολογίσω την πιθανότητα το νι να είναι μικρότερο από κάτι. Από μια τιμή α. Okay. Το νι τι είναι? Είναι Gaussian. Το νι είναι μια Gaussian τυχαία μεταβλητή με αυτήν εδώ τη στατιστική. Ωραία. Έχει αυτή τη μέση τιμή και αυτή τη διασπορά. Σύμφωνοι? Ωραία. Ας πάμε τώρα να αποτυπώσουμε μια τυχαία μεταβλητή σε μια γραφική παράσταση PDF. Δεν θα ήταν αυτή? Κάπως έτσι δεν θα έμοιαζε? Θα είχε μέση τιμή 0 και η διασπορά της, το πόσο ανοίγει ή κλείνει, θα καθορίζονταν από το S τετράγωνο. Οκ. Okay. Εγώ έχω εδώ πέρα ένα threshold. Το α. Η πιθανότητα που θα υπολογίσουμε είναι ποια είναι η πιθανότητα το νι να είναι μικρότερο του α. Άρα τι θα έκανες στη θεωρία, τι θα κάναμε στη θεωρία, δεν μιλάω σε εσένα, μιλάω σε όποιον δεν το καταλαβαίνει. Θα έπρεπε να υπολογίσεις το εμβαδό αυτό. Σύμφωνοι? Από θεωρία, ρε παιδί μου. Πιθανό θεωρία. Θέλω το νι να είναι μικρότερο του α. Ωραία, το νι είναι μια τυχαία μεταβλητή. Άρα θα πάρω ολοκλήρωμα από 0 μέχρι α της PDF του. Ωραία. Τέλεια. Εγώ τι ξέρω? Ξέρω ότι αυτό εδώ, ποιο μου το δίνει? Αυτή τη τιμή μπορώ να την πάρω από την Q. Οκ. Η Q του α δια σίγμα. Πες το. Που λέμε,
Τι τη λέγαμε, ζήτα τη λέγαμε, πώς τη λέγαμε. Απ. Περίμενε. Εγώ μπορώ να υπολογίσω αυτήν εδώ την πιθανότητα το νι να είναι μεγαλύτερο του α. Την πιθανότητα το νι να είναι μεγαλύτερο του α μου την δίνει η Q. Ωραία. Έχω την τιμή και διαιρώ δια τη διασπορά που ακολουθεί η κατανομή. Okay. Για να την κάνω normal, για να κανονικοποιήσω την τυχαία μου μεταβλητή. Η Q απαιτεί να έχεις διασπορά 1. Αυτό εδώ, όταν έχω διασπορά 1 και το threshold μου είναι το α, ωραία, τότε αυτή εδώ η πιθανότητα να είναι το νι μεγαλύτερο του α είναι Q του α. Ωραία. Άρα, εγώ επειδή δεν έχω εδώ πέρα κανονική κατανομή με την έννοια της μοναδιαίας διασποράς, έχω σίγμα τετράγωνο, είμαι στη γενική περίπτωση. Ωραία. Τι κάνω για να κάνω μια γκαουσιανή μεταβλητή με διασπορά σίγμα τετράγωνο, να την κάνω να έχει διασπορά 1, δεν την κανονικοποιώ. Τη διαιρώ με το σίγμα. Αυτή τώρα η τυχαία μεταβλητή ακολουθεί κατανομή με μοναδιαία διασπορά. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Αν δεν συμφωνούμε, το ξαναπούμε. Συμφωνούμε. Αν δεν... Πες μου, δεν συμφωνώ καλή. Δηλαδή, πες μου, θέλω να είναι 100% σίγουρο ότι συμφωνούμε όλοι. Ότι κινούμαστε στο ίδιο μήκος κύματος, όλοι. Τέλειο. Ωραία. Συμφωνούμε. Άρα, είπαμε. Η αρχική μας, η νη, έχει διασπορά σίγμα και μέσα στη μη 0. Ωραία. Ωραία. Και θέλω να βρω ότι είναι μικρότερη από το α. Ποια είναι η πιθανότητα να είναι μικρότερο το νη από το α. Τον ίδια σίγμα, ποια τυχαία μεταβλητή είναι, τι ακολουθεί. Δεν ακολουθεί Gaussian με μονάδα. Δηλαδή αυτή εδώ η διασπορά είναι 1. Συμφωνούμε? Αυτή τη τυχαία μεταβλητή. Τη τυχαία μεταβλητή νίδια σίγμα. Ωραία. Ωραία. Άρα, η πιθανότητα τώρα που θέλω να υπολογίσω εδώ πέρα πάνω, το νι να είναι μικρότερο του α, θα είναι. Τι έχω δει, για να κάνω το. Για να πάω. Έχω αυτό. Αυτή την πιθανότητα. Ωραία. Δεν είναι ίδια με αυτή την πιθανότητα. Έχω διαιρέσει και τα δύο μέλη με σίγμα. Δεν έχω κάνει τίποτα άλλο. Ωραία. Αυτή εδώ η τυχαία μεταβλητή είναι ίδια σίγμα. Δεν ακολουθεί Gaussian με 0,1. Αφού η νη ακολουθεί με σίγμα τετράγωνο, αν τη διαιρέσω με σίγμα, έχω μοναδιαία διασπορά. Η νη δια σίγμα είναι μία τυχαία μεταβλητή τώρα, έτσι. Θα την πούμε νη τόνος. Η νη δια σίγμα είναι μία άλλη τυχαία μεταβλητή, η οποία είναι 0,1 η κατανομή της πλέον. Την έχω κανονικοποιήσει, την έχω κάνει normalize, ωραία. Άρα, είναι σαν να θέλω να υπολογίσω αυτό. Ωραία. Αυτήν εδώ. Αυτήν εδώ την πιθανότητα δεν μου τη δίνει Q. Έχω μία
κανονική, έχω μια Gaussian τυχαία μεταβλητή με 0,1, με 0 μέση τιμή και μοναδιαία διασπορά. Ωραία. Και θέλω να βρω την πιθανότητα να είναι μεγαλύτερη από μια τιμή α δια σίγμα. Άρα θα είναι η Q του α δια σίγμα. Αυτός είναι ο ορισμός της Q. Αυτό εδώ είναι, έτσι έχει οριστεί η Q function. Εντάξει. Ωραία. Άρα, για να υπολογίσω εγώ τώρα την πιθανότητα αυτήν που θέλω πάνω, εκείνη θέλω να υπολογίσω, την ή τόνος μικρότερο του 1 δια, δεν είναι η 1 πλην Q του α δια σίγμα. Δηλαδή, η Q, να θυμάστε πάντα ότι η Q μου υπολογίζει την πιθανότητα μία Gaussian τυχαία μεταβλητή να βρεθεί πάνω από μία τιμή. Άρα, για να βρω αυτό εδώ πέρα που ζητούσα, ήταν το συμπληρωματικό της. Ήταν αυτό. Καταλαβες. Άρα, ξέρω την τιμή του να πάρει μια τιμή μεγαλύτερη από κάτι, άρα η πιθανότητα να πάρει μικρότερο από αυτό το κάτι είναι η 1 πλην την πιθανότητα να είναι μεγαλύτερο από αυτό. Έτσι. Αυτό. Πες το. Ναι. Δεν θα άλλαζε τίποτα. Ναι, ακριβώς. Ναι. Ναι, γιατί ας πάμε στο σενάριο όπου έχω μη κόμμα σίγμα τετράγωνο. Ωραία. Άρα η τυχαία μεταβλητή μου ξεκινάει με μέση τιμή μη. Είμαι εδώ πέρα, αυτή δεν είναι η τυχαία μεταβλητή μου. Τι θέλω να την κάνω? Θέλω να την φέρω στην αρχή των αξώνων, να την κανονικοποιήσω με τη διασπορά για να γίνει η κατανομή μου η καινούρια ενή τόνος. Ενή τόνος, νη πλην μη δια σίγμα. Ωραία. Είναι μια κατανομή με μηδενική μέση τιμή και μοναδιαία διασπορά. Ωραία. Κατανοητό. Κατανοητό. Ναι. Θέλουμε αυτή εδώ πέρα είναι μια κατανομή η οποία έχει μια μέση τιμή κάτι και μια διασπορά κάτι άλλο. Ωραία. Τι μετασχηματισμούς πρέπει να κάνεις σε αυτή την τυχαία μεταβλητή για να την κάνεις τυχαία μεταβλητή με μηδενική μέση τιμή και μοναδιαία διασπορά? Θα πρέπει να αφαιρέσεις τη μέση τιμή της για να την κάνεις να έχει μηδενική μέση τιμή. Ωραία. Εγώ εδώ θέλω να καταλήξω. Το ζητούμενό μου είναι αυτό. Θέλω να πάω από αυτήν, θέλω να πάω εδώ. Ωραία. Τι πρέπει να την κάνω? Πρέπει να της αφαιρέσω τη μέση τιμή και να τη διαιρέσω και με το σίγμα για να βγει εκεί πέρα. Άρα γι' αυτό λέω ότι αυτή η νη τόνος, επειδή έχω αφαιρέσει το μη και έχω διαιρέσει με το σίγμα, θα ακολουθεί 0,1. Θα ακολουθεί αυτό. Ωραία. Άρα τώρα, όταν εγώ θέλω να υπολογίσω την πιθανότητα το νη, όταν θέλω να υπολογίσω την πιθανότητα το νη να είναι μεγαλύτερο του α, αυτό και τελειώνω. Όταν εγώ θέλω να υπολογίσω αυτή την πιθανότητα και το νη πλέον ακολουθεί κανονική κατανομή με αυτήν εδώ τη στατιστική, δεν έχει μηδενική μέση τιμή, ούτε μοναδιαία διασπορά, θέλω να κάνω το εξής. Ωραία, λέω. Θα αφαιρέσω και από τα δύο μέλη τη μέση τιμή, μπορώ να το κάνω, άλγευρα απλή, ωραία. Θα διαιρέσω, αυτά είναι όλα ισότητες. Δεν κάνω κάτι περίεργο, διαιρώ και στα δύο μέλη της ανισότητας, αφαιρώ, αυτά δεν είναι ίσα. Αυτό είναι ίσο με αυτό. Γιατί απλά αφαιρώ και από τα δύο μέλη το μη. Μετά διαιρώ και από τα δύο μέλη το σίγμα. Ωραία. Αυτή τώρα η τυχαία μεταβλητή. Δεν είπαμε ότι είναι... Τι είναι η τυχαία μεταβλητή? Δεν είναι αυτή εκεί πάνω? Δεν είναι 0,1 πλέον η κατανομή μου? Είναι. Άρα
είναι σαν να θέλω την πιθανότητα τον ή τόνος να είναι μεγαλύτερο του α πλην μη δια σίγμα. Αυτό εδώ μου το δίνει Q. Είναι η τιμή αυτή. Αυτό είναι αυτό. Σίγμα θα είναι. Ναι. Αν αυτή η κατανομή ακολουθεί αυτό, αν την πολλαπλασιάσω με ένα σίγμα, τότε θα ακολουθεί πλέον αυτό. Οκ. Εντάξει. Sorry αν δεν προχωρήσαμε πάρα πολύ και δεν είδαμε όλες, γιατί ήθελα να κάνουμε 3 με 4 ασκήσεις. Κάναμε 2, αλλά πραγματικά με ενδιαφέρει πολύ περισσότερο να μπορείτε να χειριστείτε όλα αυτά, γιατί αν μπορείτε να τα χειριστείτε αυτά, τότε μπορείτε να λύσετε οποιαδήποτε άσκηση. Θα κάνουμε άλλα 2 μαθήματα ασκήσεων. Ωραία. Επαναληπτικά. Θα δούμε και παλαιότερα θέματα. Θα ελπίζω τις επόμενες φορές να τα δείτε και με άλλη ματιά όσοι δεν καταλαβαίνετε τόσο πολύ κάποια από όλα τα βήματα τα οποία ακολουθούσαμε και θα είμαστε jet. Εντάξει. Θα είμαστε τέλεια. Αύριο ασκήσεις, ναι. Και αύριο και τη Δευτέρα. 2 στα 2, εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, παιδιά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ναι, φυσικά. Και ευχαριστώ πάρα πολύ.